Θα σε κάνω μια ερώτηση και θέλω να μου απαντήσεις ειλικρινά. Έχεις χρησιμοποιήσει AI για να φτιάξεις τα μαθήματά σου? Έχεις χρησιμοποιήσει κάποιο από τα γνωστά AI για να λύσεις ασκήσεις στα μαθηματικά? Για να γράψεις μια έκθεση? Για να κάνεις μια άσκηση? Το έχεις κάνει? Καλά έκανες. Πρέπει να ξέρεις ότι η AI ή το AI, όπως θες πες το, δεν ήρθε για να σου λύνει τις ασκήσεις, ήρθε για να σε βοηθήσει να μάθεις να λύνεις τις ασκήσεις. Άρα λοιπόν, αν λύνεις ασκήσεις με την ή τον AI, πες το όπως θες, δεν μαθαίνεις. Αν λοιπόν έχεις μια άσκηση στα μαθηματικά την οποία δεν μπορείς να λύσεις, μπορείς ναι να τη λύσεις με την AI, αλλά μετά κάτσε να δεις πώς ακριβώς λύνεται. Μην λύνετε ασκήσεις και μην κάνετε τα μαθήματά σας με την AI. Είναι κλεψιά και δεν μαθαίνετε. Μπορείτε όμως με την AI ή το AI να παίξετε και να φτιάξετε διάφορα πράγματα. Αυτό θα κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Μείνετε μέχρι το τέλος, θα έχει πολύ πλάκα και ίσως κάποιες από τις φωτογραφίες αυτές να μας αρέσουν και να πούμε οκ, καλή δουλειά AI. Καλή δουλειά. Καλή δουλειά AI. Γαμώ το, δεν κολλάει. Καλή δουλειά AI. Είσαι super. Έτοιμοι? Πάμε. Τι κάνεις ρε? Το intro το έπαιξες? Εντάξει ρε, πώς κάνεις έτσι? Έλεος. Έλεος. Είσαι και πολύ. Το site που θα επισκεφτούμε και θα κάνουμε όλα αυτά τα... Δηλαδή δεν θα κάνουμε τίποτα, ένα κλικ θα κάνουμε. Είναι το Photor. Έτσι λέγεται το site, το οποίο βέβαια δεν είναι free. Μπορούμε να το αγοράσουμε, να πληρώσουμε μια συνδρομή. Δεν είναι παιδιά το video sponsored. Απλά το βρήκα, το δοκίμασα, δουλεύει, κάνει καλή δουλειά και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε δικές μας φωτογραφίες ή ακόμα και τις δικές μας φωτογραφίες να τις αλλάξουμε. Και θα ξεκινήσω βέβαια φτιάχνοντας τη δικιά μου φωτογραφία. Εδώ έχω κάποιες από τις φωτογραφίες μου. Θα κάνω απλά μια φωτογραφία drag και drop, δηλαδή θα την πάρω και θα την πετάξω εδώ πέρα μέσα που λέει upload image. Θέλει φωτογραφίες καθαρές. Όσο καθαρότερη είναι η φωτογραφία, τόσο πιο ωραία θα μας τη φτιάξει. Και να, θα πάρω αυτήν. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τη φάση μου που έχω τα χέρια έτσι. Τη χρησιμοποίησα τη φωτογραφία σε πάρα πολλά thumbnail. Και τώρα μπορούμε από εδώ πέρα να επιλέξουμε τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε με αυτή τη φωτογραφία. Θέλουμε να την αλλάξουμε. Λοιπόν, έχει εδώ popular, new, cartoon. Ας πάμε στα all, δηλαδή όλα, και να μας κάνει να μας φτιάξει cartoon 3D. Για να δούμε, θα τα καταφέρει? Πατάμε λοιπόν αυτό και περιμένουμε. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Περιμένουμε να κάνει αυτό τη δουλειά του. Και στο τέλος θα μας βγάλει την φωτογραφία. Βέβαια θα υπάρχει το logo της εταιρείας, το οποίο για να το ξεκλειδώσεις, για να φύγει, πρέπει να πληρώσεις. Να πληρώσουμε, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και χωρίς να πληρώσουμε. Δεν θα σας δείξω πώς, αλλά λίγο μυαλό θέλει και μπορείτε να το αφαιρέσετε το logo, ειδικά αν έχετε Photoshop ή κάποιο πρόγραμμα το οποίο μπορείς να βάλεις τη φωτογραφία που θέλεις να κάνεις μέσα σε μεγαλύτερο Canva. What? Λοιπόν, η φωτό είναι πάρα πολύ όμορφη. Δεν φαίνομαι καθόλου ότι είμαι εγώ. Υπάρχει... Ρε φίλε, μου έχεις αφαιρέσει το μουστάκι. Γιατί με το έχεις αφαιρέσει το μουστάκι? Βλέπετε εδώ υπάρχει το λογότυπο, το οποίο για να το αφαιρέσεις σου ζητάει να πληρώσεις κάποια χρήματα. Λοιπόν, τώρα αυτή τη φωτογραφία θα την ξανακάνουμε σε φάση drawing. Για να δούμε πώς θα είναι η φωτογραφία μου. Αυτή η φωτογραφία δεν μου άρεσε εμένα προσωπικά. Θέλω όμως να δοκιμάσω κάτι. Αν ξαναπατήσω θα αλλάξει ή θα με βγάλει ακριβώς τον ίδιο τύπο που κάνει έτσι, που δεν φαίνομαι καθόλου ότι είμαι εγώ. Δεν έχει καμία επαφή με εμένα. Δηλαδή περίμενα να το κάνει λίγο καλύτερο. Αυτό είναι λίγο πιο μπρος. Καλά, πάλι δεν φαίνεται ότι είμαι εγώ. Αλλά by the way, για να ξαναπατήσουμε λοιπόν το ίδιο. Μένει έτσι. Για να δούμε αν μπορεί να μας κάνει cyberpunk σε μια άλλη εποχή. Και θα αφήσουμε τώρα εμένα. Έτσι μπορούμε να παίξουμε λίγο με αυτά και να κάνουμε διάφορα πραγματάκια όμορφα, ωραία, με το AI, χωρίς απολύτως καμία
επαφή με πρόγραμμα, δηλαδή με Photoshop ή κάτι άλλο το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να κάνεις αυτά τα αποτελέσματα, βέβαια πολύ καλύτερα, αλλά θα σε πάρει πάρα πολύ ώρα και θέλει και πάρα πολύ εντριβή στο πρόγραμμα για να μπορέσεις να αυτό θυμίζει Daddy Plays και ναι, είμαστε Cyberpunk και μας έκανε cool, ok. Λοιπόν, αυτό το δίνω και είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ ωραίο. Επίσης μπορούμε από εδώ να κάνουμε download, δηλαδή να κατεβάσουμε τη φωτογραφία και εδώ βλέπετε είναι η φωτογραφία μας, την έχουμε κατεβάσει. Βέβαια υπάρχει το logo το οποίο μπορεί να φύγει. Δεν είμαστε εδώ για να πειράξουμε τις δικές μας φωτογραφίες, βέβαια μπορούμε, αλλά είμαστε εδώ. Το βίντεο έχει ως αποτέλεσμα να πειράξουμε φωτογραφίες πολύ γνωστών ηρώων από τα παιχνίδια τα οποία βέβαια παίξαμε και παίζουμε και θα παίξουμε στο μέλλον. Και εννοείται νούμερο 1 που θα βάλω μέσα και θέλω να δω πώς θα το κάνει, Poppy Playtime Poppy. Θα βάλουμε λοιπόν την Poppy μέσα για να δούμε τι θα την κάνει. Προτιμώ οι φωτογραφίες μας να είναι PNG και να υπάρχει μόνο ο χαρακτήρας και όχι το background, γιατί θα μπορεί να επηρεαστεί. So θα βρίσκουμε φωτογραφίες οι οποίες δεν έχουν background καθόλου, είναι μόνο ο χαρακτήρας, η μορφή δηλαδή μπροστά, για να μπορέσει να την κάνει καλύτερη. Λοιπόν, θα κάνουμε μια ανανέωση στο site για να φύγει η φωτογραφία που έχουμε εδώ και θα βάλουμε την Poppy. Λοιπόν, εδώ είναι η Poppy, θα προσπαθήσουμε, στην ουσία είναι 3D η Poppy, ok. Θα προσπαθήσουμε απευθείας να την κάνουμε να περάσει το μηχανάκι. Κάτι σε Cartoon 3. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα την κάνει την Poppy σε Cartoon 3. Θεωρώ ότι θα πετύχει καλά τη φάση, διότι δεν είναι human, είναι φωτογραφία 3D ήδη. So, ας δούμε την Poppy σε άλλη μορφή. Και πιστεύω ότι μπορεί να βγάλει και αποτελέσματα τα οποία να μας εκπλήξουν. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι η Poppy Anime. Μην με πείτε τώρα ότι αυτό δεν είναι κορυφαία φωτογραφία σε πολύ λιγότερο. Κοίτα τι έχει κάνει εδώ, κρατάει μπροστά της κάτι. Έχει μπερδευτεί το AI και νομίζω ότι κρατάει φωτογραφία. Φίλε, η φωτογραφία είναι όλα τα λεφτά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την Poppy Drawing, δηλαδή σαν είναι ζωγραφισμένη, να δούμε αν την πετύχει. Τουλάχιστον να μην την αλλάξει πολύ. Δεν θέλω να την αλλάξει πολύ. Θέλω να είναι η Poppy Drawing. Σε παρακαλώ, κάνε την Poppy Drawing. Φωτογραφία ζωγραφιάς. Τώρα. Δώσ' την. Κάνε την. Η πρώτη φωτογραφία ήταν καταπληκτική. Γι' αυτό γουστάρω. Γιατί εμάς μπορεί να μην μας κάνει καλά, αλλά τις φωτογραφίες από 3D και δεν συμμαζεύεται. Oh my god! No comments. Τέλος. Εκπληκτικό. Βέβαια μπερδεύτηκε εδώ πέρα. Νομίζει νομίζει η AI ότι η Poppy κρατάει κάτι, αλλά δεν πειράζει. Ok. Λοιπόν, θα παίξουμε κι άλλο με την Poppy και πάμε να δούμε την Poppy μέσα στο GTA. Θα την κάνει style GTA. Να δούμε, θα τα καταφέρει. Κάποιες φωτογραφίες πρέπει να είναι πορτρέτα για να τις φτιάξει και κάποιες όχι. So, αν μας βγάλει error. Ok. Νομίζω ως τώρα έχει 2 στα 2 overpowered φωτογραφίες και νομίζω ότι και αυτή θα την καταφέρει, θα την κάνει καταπληκτική. Οκ. Δεν μοιάζει με την Poppy, αλλά οκ. Κάτι έκανες. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ακόμα μία την Poppy και να την αφήσουμε την Poppy. Μπορούμε να την κάνουμε Cyberpunk την Poppy, να είναι σε φάση, ξέρω εγώ, 3500, έτσι, διαστημική Poppy. Η διαστημική Poppy, γιατί όχι. Ώρες ρε φίλε, λες κάτι παπαριές. Σχετικά γρήγορα τα κάνει, πολύ καλή δουλειά, πάρα πολύ καλή δουλειά. Το συγκεκριμένο, υπάρχουν κι άλλα, σίγουρα υπάρχουν κι άλλα. Ναι. Γουστάρω το μαλλί, έτσι πως το κάνει σαν τετραγωνάκια. Γουστάρω το χρώμα, γουστάρω το φόντο που έχει βάλει πίσω και είναι πάρα πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη. Και εδώ βλέπετε μπορεί να κρατήσει τις φωτογραφίες
και να διαλέξουμε όποια γουστάρουμε. Αν πάτησα κάτι άλλο, ok, καρτών 2. Τελευταία, έτσι, τελευταία και μετά θα πάμε στο ίδιο game και θα βάλουμε κάτι άλλο. Θα βάλουμε κάτι πιο... Θέλω να βάλω τη Mummy Long Legs, η οποία Mummy Long Legs είναι πολύ παράξενη, φίλε. Εντάξει, οκ. Εντάξει, εκπληκτικό. Λοιπόν, θα αφήσουμε την Poppy και θα βάλουμε τη Mummy Long Legs. Είναι πολύ... Πρέπει να τη βρούμε σε μια φωτογραφία η οποία να μην είναι πολύ μπερδεμένη, ρε φίλε. Αλλά δεν υπάρχει Mummy Long Legs που να μην είναι μπερδεμένη. Μόνο αυτήν μπορούμε να βρούμε. Δεν νομίζω να τα καταφέρει με τη Mummy Long Legs, αλλά αξίζει να προσπαθήσουμε και να δούμε πώς θα την κάνει. Λοιπόν, ας πάρουμε να κάνουμε τη Mummy Long Legs Cartoon 3D. Γιατί όχι, ναι, πάμε. Πάμε να δούμε τι θα κάνει. Πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνει με τη Mummy Long Legs σε Cartoon 3D φάση. Εντάξει, περνάω απ' έξω, έχω ανοιχτά τα παράθυρα τώρα. Άμα ακούτε μηχανάκια, αυτοκίνητα, δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Δηλαδή, περνάω απ' έξω, έχω ανοιχτά τα παράθυρα. Γιατί άμα τα κλείσω θα σκάσω. Σήμερα όμως, γιατί έχουμε και δουλειές. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα τα καταφέρει εδώ, διότι δεν ξέρει ότι τα χέρια της και τα πόδια της είναι μεγάλα. Τα κατάφερε, ρε φίλε, αλλά τι είναι αυτό? Οκ, δεν είναι άσχημο, αλλά κάτι μου θυμίζει, ρε φίλε. Δεν σας θυμίζει πολύ το... Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε να την κάνουμε, να δοκιμάσουμε, να την κάνουμε έτσι, τη Mummy Long Legs. Οκ, την άλλαξε τελώς. Βέβαια φαίνεται ότι είναι Mummy Long Legs, μπαμ κάνει. Oh, alright, nice. Δεν μπερδεύτηκε με τα χέρια της και τα πόδια της, αυτό είναι καλό. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να βάλουμε? Να κάνουμε PlayStation 2 style. Πώς θα ήταν η Mummy Long Legs στο PlayStation 2? Άρα και θα μπορέσει να το κάνει. Για να δούμε. Πώς θα ήταν η Mummy Long Legs, λέτε, αν το Poppy Playtime υπήρχε τότε, όταν υπήρχε το PlayStation 2, που ίσως κάποιοι από εσάς να μην το ξέρετε καν, να μην το έχετε δει. Τι είναι αυτό? Αυτό ήθελα. Έχει μπερδευτεί. Τα έκανε μαντάρα. Νομίζει ότι δεν ξέρω τι είναι. Αυτό, παιδιά, είναι Mummy Long Legs στο PlayStation 2. No. Oh, Mummy Long Legs Zombie. Εδώ θα γελάσουμε πραγματικά. Ξεχάσα να κάνω την Poppy Zombie, ρε φίλε. Δεν είδα ότι έχει Zombie. Έχει βάλει πολύ λεπτομέρεια, όπως στο κεφάλι της πάνω που έχει βάλει ότι είναι και καλά κάτι ζωντανό, εδώ νεκροκεφαλή. Τα πόδια της τα έκανε έτσι, τα χέρια της πολύ ωραία έβαλε νύχια. Cool, ωραία φάση. Ωραία φάση ζόμπι. Πω, ζόμπι φίλε είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δούμε την Poppy σαν ζόμπι, παιδιά. Πραγματικά δηλαδή έχω μεγάλη περιέργεια να δω πώς θα το κάνει αυτό, επειδή έχει και μεγάλη φάτσα. Νομίζω ότι θα τα καταφέρει πάρα πολύ καλά εδώ. Πού ήταν το ζόμπι, ρε φίλε? Κάπου το έχω δει. Ρε εσύ, τι δεν μπορεί να κάνει ζόμπι του Poppy? No way. Να το, ζόμπι. Έρχεται. Wait, έρχεται, παιδιά. Το έκανε. And this is the end. What the freak is going on? Τώρα πέτυχε τα χέρια της τουλάχιστον. Το φόρεμά της, μου αρέσει αυτή η λεπτομέρεια μέσα που φαίνεται στο σκελετός. Μου αρέσει πάρα πολύ η εικόνα. Βέβαια τα μαλλιά εδώ τα βάλε καστανά, ενώ θα μπορούσε να τα κάνει κόκκινα. Τα μάτια πάρα πολύ όμορφα. Πάρα πολύ ωραίο, φίλε. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτή η φωτογραφία δεν ξέρω, ρε φίλε. Δεν θα καταλάβει καν τι είναι αυτό. Παρ' όλα αυτά, ας το προσπαθήσουμε να το κάνουμε cartoon 3D. Δεν νομίζω να τα καταφέρει. Θα τα κάνει μαντάρα. Δεν νομίζω να καταλάβει ποιο είναι τα πόδια, ποια είναι τα χέρια, το κεφάλι φαίνεται.
άστο καλύτερα. Εδώ τώρα, αν τα καταφέρει, καλώς. Πάμε να τον κάνουμε τον catnap. Κάτι άσχετο, να τον κάνουμε Barbie. Δεν θα σε πετύχω ρε στο chapter 4. Θα σε πετύχω. Θα σου πω εγώ ποιος θα γίνει Barbie. Αυτό θα έχει πολύ γέλιο τώρα. Τι θα κάνει με τον catnap, πώς θα κάνεις τον catnap Barbie τώρα φίλε τώρα. Θα τον βάλεις και μαλλιά ξέρω εγώ ροζ ή ξανθά. Ναι, θα έχει πολύ πλάκα τώρα. Θα γελάσουμε τώρα. Έλα δώσ' το. Ωραία. Καλό. On fire. Catnap, αυτό με την Barbie. Οκ. Καλό. Καλό ήταν να είχε ολόκληρο το σώμα. Βέβαια ο Catnap έχει 4 πόδια και μια ουρά. Ναι. Ναι. This is power. Μου αρέσει πάρα πολύ η λεπτομέρεια που έβαλε ότι και καλά έχει καεί και έχει ανοίξει το δέρμα του σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Ας παίξουμε λοιπόν. Πάμε. Virtual reality. Θα κάνουμε το catnap virtual reality. What is going on? Τι θα δούμε άραγε? Θα είναι χειρότερο από τον Barbie ή καλύτερο? Για να δούμε. Πραγματικά δεν ξέρω αν θέλω να κάνω την Bobby Barbie. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει αυτό που έχει δώσει εδώ πέρα το φως. Φαίνεται σαν να φωτίζει εδώ πέρα αυτό εδώ. Οκ. Τα μάτια του είναι σαν αλήθωρα. Οκ, αυτά διορθώνονται. Μπορούμε να το διορθώσουμε. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και εννοείται catnap GTA και μετά catnap zombie. Πολύ. Τον έβαλε κουστούμι. Οκ, καλό. Αλλά οκ, το δίνω. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, και πάμε catnap zombie. Να δούμε τι μπορεί να κάνει. Θα είναι καλύτερο από τη μορφή του catnap που μας δείχνει στο παιχνίδι που έχει μακρύ στόμα? Πιο φοβερό, πιο καλό, πιο ωραίο? Τι θα προσθέσει, τι θα κάνει? Για να δούμε. Έχω πολύ μεγάλη περιέργεια. Δώσ' μας ένα catnap. Καλό. Ναι. Ξεχωρίζω ότι είναι ο catnap. Χωρίς δεύτερη κουβέντα. Μου αρέσει ότι έχει και καλά το δέρμα του, ότι έχει κάνει τι, ότι είναι διάφανο, φαίνονται τα κακοκαλά. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Πάρα πολύ καλή δουλειά.